Παιδιά, δεν ξέρετε τι έκανα. Έκανα ένα challenge, το έχω γράψει στο YouTube, αλλά πρέπει να το πληρώσετε. Κοιτάξτε, θα σας πω μόνο στο shorts ότι έκατσα μέχρι το πρωί. Αλήθεια σας λέω. Κοιτάξτε. Τα fuck. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ, παιδιά. Περιπέτεια να σας δείξω κιόλας ότι κοιμούνται όλοι. Την είδατε αυτή η γιαγιά μου. Είναι λίγο cringe. Έχει πολλά κόμμα. Ο αδερφός μου. Και αυτός ο μπαμπάς. Καταλάβατε. Περιπέτεια. Έχω κι άλλο. Ξέρετε. Εδώ. Ένας φίλος του μπαμπά μου. Και η αδερφή μου. Έχω και μια άλλη αδερφή. Τι γίνονται, παρακαλώ να μιλήσετε. Όλοι κοιμούνται όπως σας λέω. Όλοι. Το ακούσατε. Και κλείστε λίγο. Και όπως καταλάβατε, ροχαλίζει και λίγο η γίγα μου. Δεν κοιμήθηκα καθόλου. Όντως. Bye. Και καλέ.